Είμαι η Μαργαρίτα Γεωργιάδου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΠΟΓΕΔΗ. Συνοδεύω τον κύριο Κακαβά και θα τοποθετηθώ. Ναι, Μαργαρίτα Γεωργιάδου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Γεωτεχνικών Δημοσίων Υπαλλήλων. Μάλιστα, καλημέρα. Θα τοποθετηθείτε εσείς, κυρία Γεωργιάδου. Βεβαίως, ναι. Καλημέρα. Σύμφωνα με το άρθρο 24 του Συντάγματος και τους κατεπιταγή νόμους του, η ευθύνη για τη διαχείριση και προστασία των δασών ανήκει στο κράτος δια των κυβερνήσεων και της δασικής υπηρεσίας. Με το παρόν νομοσχέδιο επιχειρείται η καταστρατήγηση κάθε υφιστάμενου νομοθετικού πλαισίου σχετικού με τη διαχείριση και εκμετάλλευση των δασών. Μοναδικός σκοπός η εκχώρηση της διαχείρισης των κρατικών δασών, της κρατικής δασικής περιουσίας, μέσω των συνεργατικών υβριδικών σχημάτων στους ξυλοβιομήχανους και μάλιστα με επιδότηση όπως προβλέπεται στο άρθρο 27. Προς επίρρωση των παραπάνω θέσεών μας αναφέρουμε ενδεικτικά τα παρακάτω άρθρα. Άρθρο 20. Υβριδικά συνεργατικά σχήματα. Η σύσταση υβριδικών σχημάτων που θα συμμετέχουν φυσικά οι νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου με πολύ μεγάλη οικονομική επιφάνεια. Αναρωτιόμαστε με ποια κριτήρια μπήκε το ύψος του ποσού αυτού και ΔΑΣΕ. Η επικαλούμενη ισότιμη συμμετοχή των ΔΑΣΕ είναι τουλάχιστον προσχηματική, αφού οι δασικοί συνεταιρισμοί μπαίνουν ως δούριος ύπος για να πάρουν τα κρατικά δάση ξυλοβιομήχανοι, ενώ ανοίγουν διάπλατα οι πόρτες για να κατασκευαστούν από τους ομίλους ΔΑΣΕ μαϊμού, οδηγώντας με μαθηματική ακρίβεια στη μετατροπή τους σε υπερεργολάβους με φτηνή αμοιβή, ακόμα και εξαφάνισή τους. Άρθρο 21. Πρόσκληση για την ανάθεση της υλοποίησης της διαχείρισης και εκμετάλλευσης δημοσίων δασών. Ενώ η κυβέρνηση αναγνωρίζει ήδη από το προήμιο του άρθρου αυτού ότι υπάρχουν όλες οι διαδικασίες από την ισχύουσα δασική νομοθεσία για την υλοποίηση της διαχείρισης και της εκμετάλλευσης των δημοσίων δασών, με τη διάταξη αυτή ο Υπουργός θα καθορίζει σε ποιους επιχειρηματίες θα εκχωρεί τα δάση και ποια θα είναι αυτά. Η διαχείριση και εκμετάλλευση των δημοσίων δασών, σύμφωνα με τις ισχύουσες διατάξεις της δασικής νομοθεσίας, γίνεται πάντα υπό τη σύνταξη διαχειριστικών μελετών, υλοποίηση και επίβλεψή τους από τη δασική υπηρεσία, παρά τις σοβαρές ελλείψεις σε προσωπικό και χρηματοδότηση. Άρθρο 29. Έλεγχος της απολιπτόμενης βιομάζας και της μεταφοράς της. Η πιστοποίηση της απολιπτόμενης βιομάζας ποιοτικά και ποσοτικά θα γίνεται από ιδιώτες ελεγκτές και φορείς εκτός της δασικής υπηρεσίας. Καμία αναφορά στα καθήλυνα αρμόδια τμήματα διαχείρισης των δασαρχείων. Αποκόπτεται έτσι η δασική υπηρεσία εκτός από το πολύ σημαντικό έργο της διαχείρισης των δασών, την οποία υποβάθμισαν έως κατάργησαν όλες οι μέχρι σήμερα κυβερνήσεις, γι' αυτό και από δικές σας επιλογές έχουμε αδιαχείριστα δάση, την αποκόπτεται έτσι ακόμα και από τον έλεγχο των υλοτομούμενων προϊόντων, ο οποίος μεταβιβάζεται σε ιδιώτες. Μετά από τα παραπάνω ως ΠΟΓΕΔΗ είμαστε κάθετα αντίθετοι με το νομοσχέδιο, ζητάμε την απόσυρσή του και συζήτηση με τους θεσμικούς φορείς, γιατί πιστεύουμε ότι η διοίκηση, προστασία και διαχείριση των δασικών οικοσυστημάτων είναι αποκλειστικά κρατική ευθύνη μέσω της δασικής υπηρεσίας, που έχει την αρμοδιότητα κατά το Σύνταγμα και τους κατεπιταγή του νόμους, την εμπειρία και την επιστημονική γνώση. Άλλωστε τα δάση δεν είναι καν ιδιωτική περιουσία του κράτους, αλλά δημόσια. Και γι' αυτό είναι απαράδεκτη η εμπλοκή του ΤΑΙΠΕΔ και στα δασοτεχνικά έργα. Γι' αυτό στελεχώστε και στηρίξτε τους εργαζόμενους σε αυτήν άμεσα και έμπρακτα. Σήμερα υπηρετούν 500 δασολόγοι, ενώ χρειάζονται τουλάχιστον οι τριπλάσιοι. Αφήστε τις επιδοτήσεις στους ξυλοβιομήχανους και προσλάβετε δασεργάτες για να σας δείξει η δασική υπηρεσία, η αρχαιότερη στο ελληνικό κράτος από το 1834, τι μπορεί να κάνει. Μην απαξιώνετε και μην μετατρέπετε το σύνολο των εργαζομένων στα δάση σε πρωτοκολλητές και υπολόγους των επιχειρηματιών. Οι επιλογές αυτές επιβεβαιώνουν ότι και η διαχείριση και προστασία των δασών υποτάσσεται εξαιτίας σας στο σημερινό δρόμο ανάπτυξης που έχει μετατρέψει τα δάση σε εμπόρευμα, σε βιομάζα, ενώ είναι από τα πιο σημαντικά χερσαία φυσικά οικοσυστήματα. Το άμεσο αποτέλεσμα της εκχώρησης αυτής θα είναι η εντυνόμενη και ληστρική απόλυψη ολοένα και μεγαλύτερης δασικής βιομάζας, που δεν αφορά μόνο τα κλαδιά αλλά και τα δέντρα, τον υπόρροφο από θάμνους, καταστρέφοντας τη φυσική αναγέννηση των δασών και οδηγώντας τα σε υποβάθμιση και αποδάσωση. Ευχαριστώ.